Μυτιλήνη, φεστιβάλ ντοκιμαντέρ Aegean Docs, 5η μέρα σήμερα. Το φεστιβάλ του Αιγαίου για ντοκιμαντέρ που προβάλλει ταινίες σε 11 νησιά και 20 διαφορετικές αίθουσες. Πού λοιπόν? Στην Ικαρία, στους Φούρνους και στις Ινούσες, στον Άη Στράτη, τη Λίμνο και τα Ψαρά, στη Σάμο, τόσο στο Καρλόβαση όσο και στο Βαθύ και στοιχείο σε 3 αίθουσες, 2 στην πόλη και επίσης στο καινούριο Μουσείο Μαστίχας του Πολιτιστικού Ιδρύματος της Τράπεζας Πειραιώς στο Πυργή και φυσικά στη Λέσβο. Παράλληλα, κάθε βράδυ γίνεται live streaming μέσω του διαδικτύου του Πανεπιστημίου Αιγαίου, στη Χίο, στη Σάμο και στη Σύρο. Οι συζητήσεις δηλαδή με τους σκηνοθέτες των ντοκιμαντέρ και οι ερωτήσεις που παίρνουμε από τους θεατές από τα νησιά συνδέουν αυτά τα 4 νησιά όλα μαζί κάθε βράδυ. Από τη Μυτιλήνη λοιπόν σε όλες τις γωνιές του Αιγαίου. Στη Λέσβο, εκτός από το Δημοτικό Θέατρο στη Μυτιλήνη, οι ταινίες προβάλλονται και στο Μανταμάδο, στο Μόλιβο, στο Μουσείο Βιομηχανικής Ελεουργίας της Αγίας Παρασκευής και για πρώτη φορά φέτος στο Πλωμάρι. Η Αγροτική Επιτροπή, ανταποκρινόμενη στην αίτηση την οποία τους κάναμε, από φέτος μεταφέρει ένα τμήμα των ταινιών της στη Λέσβο του Πλωμαρίου. Ιατρού, μαθηματικός στο επάγγελμα, που έχει ασχοληθεί με τη συγγραφή και τη σκηνοθεσία, βρίσκεται για πρώτη φορά στο φεστιβάλ Aegean Docs. Το Memoria πρόκειται για ένα βραβευμένο ντοκιμαντέρ που έχει ξεκινήσει το ταξίδι του από το 2015. Αυτή η προσπάθεια είναι μια παραγωγή του Συνδέσμου Πνευματικής και Κοινωνικής Δραστηριότητας Κερατέας Χρυσή Τομή και διαπραγματεύεται το μεγαλύτερο ναυάγιο της Μεσογείου. Memoria στα Ιταλικά σημαίνει μνήμη. Το δεύτερο συνθετικό της λέξης, όρια, είναι το ατμόπλοιο εκείνο που το 1944 χάθηκε κοντά στο Σούνιο, στο νησί του Πατρόκλου, με θύματα περισσότερους από 4.100 Ιταλούς στρατιώτες εχμαλώτους των Γερμανών. Είναι το μεγαλύτερο ναυάγιο της Μεσογείου και το ντοκιμαντέρ καταγράφει την ιστορία και τη μνήμη του Όρια. Είμαστε οι μόνοι που πηγαίναμε στην παραλία και όταν βλέπαμε πτώμα ερχόμαστε, το λέγαμε στη μάνα μας και η μάνα μας έδαινε εντολή και πήγαινε και τους έθαβε, όχι στον ομαδικό τάφο. Εκεί που τους βρίσκανε, λίγο χώμα από πάνω και είχα δει τέτοιες περιπτώσεις. Ξεκίνησα όταν έφτιαχνα ένα βιβλίο για το νησί του Πατρόκλου, για λογαριασμό του Δήμου Κερατέας τότε, και ανακάλυψα το ναυάγιο, είδα ότι ο αριθμός 4.100 είναι τεράστιος, είναι η μισή πόλη μου. Κερατέα έχει 8.000 και είναι η μισή πόλη μου. Και το ναυάγιο αυτό ήταν ξεχασμένο, δεν το ήξερε κανείς. Δεν το ξέρανε ούτε οι κάτοικοι της περιοχής, εκτός από τους γυρεότερους, αλλά δεν το ξέρανε κυρίως και οι συγγενείς των θυμάτων. Και αυτό για μένα ήταν το κίνητρο. Ο σκηνοθέτης Στέφανος Μακριώτης συμμετέχει στο 4ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Aegean Docs με το μυθοπλαστικό ντοκιμαντέρ Blue Sky from Pain. Η ταινία αφηγείται την ιστορία ενός ανθρώπου που είναι φυλακισμένος χωρίς να ξέρει την αιτία. Χρησιμοποιώντας εικόνες από εγκαταλειμμένα κέντρα κράτησης μεταναστών στην Ελλάδα, το Blue Sky from Pain μας βοηθήσει σε ένα αποπνικτικό περιβάλλον, σβησμένο και ρυπωμένο. Το ντοκιμαντέρ που θα παρουσιάσω λέγεται Blue Sky from Pain. Το θέμα είναι τα κέντρα κράτησης μεταναστών που σήμερα είναι εγκαταλειμμένα, άρα είναι οι πρώτοι χώροι που χρησιμοποιήθηκαν στην Ελλάδα στα σύνορα με την Τουρκία ουσιαστικά για να φυλακίσουν τους μετανάστες που ερχόντουσαν. Αυτοί οι χώροι δεν ήταν σχεδιασμένοι ειδικά για τους μετανάστες σαν φυλακές όπως τώρα, ας πούμε, στα Μόρια εδώ στη Μυτιλήνη. Ήταν αποθήκες σίτου, ήταν παλιές φυλακές, στρατόπεδα και αυτοί οι χώροι έχουν εγκαταλειφθεί δηλαδή εδώ και 5-10 χρόνια, ας πούμε.
και έχουν πάρα πολλά ίχνη, ας πούμε, αυτής της φυλάκισης, δηλαδή πάρα πολλά γκραφίτι, ζωγραφιές και πράγματα που έχουν μείνει. Άρα ενδιαφερθήκαμε, ας πούμε, με αυτούς τους χώρους και τραβήξαμε πλάνα και έγινε μια ταινία που βλέπουμε αυτούς τους χώρους που είναι άδειοι και από πάνω είναι μια αφήγηση κάποιου που είχε μείνει, ας πούμε, σε ένα από αυτούς τους χώρους και που μας εξηγεί κάπως την ψυχολογική του εξέλιξη σε ένα χώρο που του είχαν πει ότι θα μείνει 10-15 μέρες για να του κάνουν τα χαρτιά, αλλά τελικά μένει πολύ περισσότερο και συνειδητοποιεί ότι είναι φυλακή. Το Aegean Docs φιλοξένησε τον Μισελ Νόλ, δημιουργό 3 φεστιβάλ ντοκιμαντέρ, ο οποίος εκπροσωπώντας το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ της Καντόνας από την Κίνα, παρουσίασε ένα τρίπτυχο αφιέρωμα με τίτλο «Όψεις της σύγχρονης Κίνας» με τις ταινίες Forever Runner, Inside DMZ και Lost Army, των οποίων ήταν ο παραγωγός. Επίσης, ο παραγωγός αυτών των ταινιών έδωσε τις συμβουλές τους για τους νέους δημιουργών ταινιών πώς να ξεκινήσουν την καριέρα τους. If you see a tale, a story, a documentary about somebody else that has brought a point of no return, where something has changed fundamentally, that can inspire people, that can give courage to people for their own lives. So that's what I look in those films before I take them on board in the festival. And what is interesting in the case of China, we're not used to that in China. We're used to films that are about propaganda, that are about telling how wonderful China is. And of course China is wonderful, but it's not only wonderful, it also has quite a few problems that need to be solved, like we have in the West. We also have a few problems, as we well know. It was as difficult as any film, and you as young filmmakers know something about that. Not everything happens the way you hope it will happen, so you have to be ready to change your way of doing it, as long as you stay true to your initial idea. The initial idea was to expose something, to explain something, and to make it clear to a larger audience. How do we approach the protagonists? We'll tell them, look, just speak. There's no censorship in our films. You can go and say what you want to say. If you don't want to say everything, you don't. But if you do, please do. So it's a way to give nascence to a new feeling, a new sense of freedom in front of the camera. Στην καρδιά του τουρκικού Κουρδιστάν, στο χείλος ενός εμφυλίου πολέμου, υπάρχει ένας κρυμμένος θησαυρός που αντέχει στον χρόνο και στην πολιτική βία. Η ζωή στο χωριό Χασανκέεφ, που ξεκίνησε πάνω από 10.000 χρόνια πριν. Σήμερα είναι καταδικασμένη να τελειώσει για πάντα με την κατασκευή ενός φράγματος στον ποταμό Τίγρη, που έχει ως συνέπεια την καταστροφή της περιοχής. Οι κάτοικοι αντιστέκονται στη βίαιη μεταβολή της ζωής με την καθημερινή τους πρακτική, τις αναμνήσεις και τις ιστορίες. Ένα ντοκιμαντέρ σε σκηνοθεσία και παραγωγή του Τομάσο Βιτάλη με το τίτλο This Was Hasankeyf. My documentary is shot in Turkey, in the geographic region of Kurdistan. We discovered the village of Hasankeyf, which is at the center of the story. The village lies along the Tigris River and has like a very long history. So the first human settlements there started more or less 10,000 years ago. So you should imagine a place with caves and this beautiful valley with this historical river. The Turkish government is currently completing a dam on the river, some 80 kilometers downstream the river, and as an effect of the dam, mostly of the valley will be covered with a lake once the water will come, once the river will be stopped. So the community and many other things will soon end and won't exist anymore.